Ακούτε τα podcast του Πάτρας Book Club. Σε αυτό το επεισόδιο, το πέρασμα του Μακελάρη, του Τζον Βίλιαμς. Εδώ δεν έχουμε απλά έναν ήρωα, έναν καουμπόι που κυνηγάει βουβάλια, κυνηγάει στο τέλος. Μας μιλάει για την πραγματική Δύση, για την άγρια Δύση, για τη σιωπηλή Δύση. Τι βλέπουμε εδώ λοιπόν? Οι ήρωες ταλαιπωρούνται, βιώνουν κακουχίες, πεινάνε, είναι εξαντλημένοι, διψάνε, ζουν μέσα στη λάσπη, στο κρύο, αγωνίζονται με τη μοναξιά τους και έρχονται πρόσωπο με πρόσωπο με την άγρια φύση. Τι άλλο, ότι οι πρωταγωνιστές, όπως είπα και πριν, δεν είναι ατρόμητοι, καουμπόιδες, απλά είναι άνθρωποι που δοκιμάζουν τα όρια τους καθημερινά και βέβαια πολλές φορές λυγίζουν. Ο Έμερσον είναι παντού στο βιβλίο, ξεκινάει και με το απόσπασμα και μας λέει και κάποια στιγμή στην ιστορία ότι ο κεντρικός ήρωας, ο Will Andrews, άκουσε μια διάλεξη στο πανεπιστήμιο, ήταν φοιτητής στο Harvard στη Μασαχουσέτη, άκουσε μια διάλεξη του Έμερσον και αποφάσισε να πάει στη φύση να βρει τον εαυτό του. Ο Έμερσον, λοιπόν, μαζί με τον Θωρό, μίλησαν για τη φύση ως αυθύπαρκτη ενότητα στη λογοτεχνία και κήρυξαν, επειδή ήταν και φιλόσοφοι, δεν ήταν μόνο λογοτέχνες ή κριτικοί λογοτεχνίας, και κήρυξαν αυτό που έκανε ο Will Andrews, ότι ο άνθρωπος, ο σύγχρονος άνθρωπος, πρέπει για να βρει τον εαυτό του, να ξαναβρει το εγώ του, να επιστρέψει στην αγκαλιά της άγριας φύσης. Αυτοί λοιπόν αυτό πρέσβευαν, την εγκατάλειψη της σύγχρονης ζωής, την ανανέωση του εαυτού στη φύση και όπως είπα ήταν οι πρόγονοι μιας άλλης λογοτεχνικής θεωρίας που ήρθε τον επόμενο αιώνα, της οικοκριτικής. Και τι μας λέει λοιπόν η οικοκριτική? Ότι η λογοτεχνία του δυτικού ανθρώπου, της δυτικής κουλτούρας, είναι βασικά ανθρωποκεντρική. Το περιβάλλον ήταν μόνο για να εξυπηρετήσει και να συνδεθεί με τη διάθεση του ανθρώπου. Αυτό λοιπόν πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσουμε να το βλέπουμε έτσι, να αποκτήσουμε μια ευρύτερη οπτική γωνία, να ξαναδιαβάσουμε τα μεγάλα αριστουργήματα και να τα διαβάσουμε με αυτή τη σημερινή οπτική. Σε όλο το βιβλίο έψαχνα να βρω εάν αυτό το πρόσωπο που θα σας αναφέρω έχει επηρεαστεί από τον χαρακτήρα του βιβλίου. Γιατί το 1992-94 ένας 24χρονος νέος, μόλις είχε τελειώσει το πανεπιστήμιο και πήρε το πτυχίο του, τα παράτησε ώρα πολύ στο αυτοκίνητό του, έδωσε τα χρήματά του σε φιλανθρωπίες κτλ. Και έφυγε για Αλάσκα. Ο νέος πέθανε μετά. Είναι ο Κρίστοφερ Μακάντελς, που είχε το ψευδόνυμο τέλος πάντων Supertramp, Alex Supertramp. Και στο αγγλικό βιβλίο που έχει γραφτεί για την πραγματική του ιστορία, έχει πάρα πολλές αναφορές σε Έμερσον και Θωρό, τους οποίους τους λάτρευε ο Μακάντελς και τα τελευταία του τέλος πάντων οι σημειώσεις που έγραφε στο λεωφορείο, στο οποίο τον βρήκα νεκρό, ήταν πάνω σε αυτά. Και σε όλη τη διάρκεια του βιβλίου που το διάβαζα, ήθελα να δω εάν ο Άλεξ, ο Μακάντελς, είχε επηρεαστεί από αυτόν το χαρακτήρα, τον μυθικό, τον μυθοπλαστικό, από τον Άντριος. Έψαξα λίγο ξανά τη βιογραφία, παρόλο που έχω δει την ταινία που είναι εκπληκτική, το Into the Wild λέγεται. Και είναι ακριβώς αυτό τέλος πάντων το πέρασμα που κάνουν, είτε συγγραφείς, είτε φιλόσοφοι, είτε πραγματικά πρόσωπα από τον πολιτισμό μας στον πολιτισμό της φύσης, το wild, έτσι, σε αυτήν την φρικτή ομορφιά που είχε πει την προηγούμενη φορά ο Δημήτρης, το οποίο πρέπει να θαυμάσουμε, να γονατίσουμε μπροστά του και να υποταχτούμε, όχι να το υποτάξουμε. Η γλώσσα είναι περιγραφικότατη. Μπορείς να καταλάβεις από μία λέξη τι θα δεις, το βλέπεις μπροστά σου, το ζεις, το βιώνεις ταυτόχρονα. Διάβασα 2 φορές κι εγώ τη σκηνή του ποταμού, τον πνιγμό και την καταστροφή. Επειδή δεν περίμενα να συμβεί κάτι τέτοιο εκεί, δηλαδή έχει κάνει μία περιγραφή 300 περίπου σελίδων. Περιγράφει τα πάντα με τόση λεπτομέρεια που είναι λες και ξέρεις ακριβώς πώς θα τοποθετήσει το κάρο, τι θα γίνει. Και ξαφνικά μέσα σε 2 παραγράφους έχουν τελειώσει όλα. Αυτή η ματέωση
στο ποτάμι, διάβασα 2 φορές να καταλάβω πώς ο κορμός κατέβαινε, πώς το είδε ο ένας, δεν το είδε ο άλλος, πώς το άλογο έπεσε στο κεφάλι του και τον χτύπησε τον Σνάιντερ. Θέλω να πω, όντως, μου άφησε εκεί κάτι ανικανοποίητο. Ενώ μέχρι τώρα η περιγραφή είναι δυνατή, δεν πιστεύω ότι ήταν θέμα της μετάφρασης, όσο του συγγραφέα. Ήθελε να το δώσει μάλλον πιο δεν ξέρω, μέσα σε λιγότερες λέξεις, σε λιγότερες προτάσεις, να σου δώσει τον όλεθρο, την καταστροφή, την οποία εγώ προσωπικά δεν περίμενα. Γιατί αισθάνομαι ότι και το τέλος δεν με ικανοποιεί. Δηλαδή, σου περιγράφει τα πάντα, συναισθήματα, φύση, τοπία, πράξεις, και στο τέλος πάλι αφήνει ένα Will που δεν ξέρεις ακριβώς ποιο θα είναι το επόμενο του βήμα, το μετέωρο βήμα του Will, του πρωταγωνιστή. Και εγώ συμφωνώ και διαφωνώ με τα πιο πολλά που ακούστηκαν. Θα συμφωνήσω για τη λιτή γλώσσα. Θεωρώ ότι είναι λιτός ο τρόπος που περιγράφει, παρότι περιγράφει με απίστευτη λεπτομέρεια, έτσι ώστε να σκηνοθετεί ουσιαστικά τις σκηνές. Δηλαδή, την ώρα που το διάβαζα εγώ για δεύτερη φορά, γιατί το είχα διαβάσει προλέσχης, σκέφτηκα ότι αυτός ο άνθρωπος θα γινόταν ένας φοβερός σκηνοθέτης. Και θέλω να παρατηρήσω ότι παρά τη λεπτομέρεια δεν υπάρχει καθόλου μελοδραματισμός στις σκηνές. Υπάρχουν 2 συγκλονιστικές σκηνές, η σκηνή στο ποτάμι και η σκηνή της σφαγής των βουβαλιών. Και ενώ τις περιγράφει λεπτομερώς, κατά τη γνώμη μου, και τη σκηνή στο ποτάμι, παρόλα αυτά έχει μία ψυχρότητα στο λόγο και στην περιγραφή. Δηλαδή, η περιγραφή είναι λεπτομερής και ψυχρή. Και αυτό μας κάνει και εμάς να διαβάζουμε τις σκηνές, βιώνοντας από τη μια μεριά την ένταση, από την άλλη όμως έχοντας κάποια απόσταση. Έχουμε έναν τριτοπρόσωπο αφηγητή, δεν αφηγείται κανείς από τους ήρωες, τίποτα. Είναι αποστασιοποιημένος, όπως είπε και η Ράνια. Είναι αφηγηματική τεχνική αυτή. Ρεαλισμός, το western είναι μέσα σε αυτό. Έτσι, είναι σαν να είναι κάπου μακριά, έχει όλη τη σκηνή μπροστά του και σαν να έχει έναν κινηματογραφικό φακό και παίρνει τα πάντα από ίση απόσταση. Αυτός είναι ο αφηγητής, αυτή είναι η αφήγησή του, εύκολη αφήγηση, γραμμική εντελώς, ούτε αναδρομές, ούτε μπρος, πίσω, τίποτα από τα τερτύπια τα γνωστά που ξέρουμε. Τώρα αυτό που είπε η Ελένη αντι-western. Επειδή εμένα με προβλημάτισε διαβάζοντας και λέω, ρε παιδί μου, τι επιστροφή στη φύση είναι αυτή. Βρίσκει, λέει, τον εαυτό του επιστρέφοντας στη φύση και κατασφάζουν χιλιάδες βουβάλια. Έτσι, μου έδωσε ένα κλειδί το επίμετρο για να το καταλάβω. Ηρωνία. Είναι το λογοτεχνικό κλειδί για να μπορέσουμε να το καταλάβουμε. Γράφει western και ταυτόχρονα υπονομεύει το western. Μας δείχνει αυτή την απόχρωση του ναι μεν, αλλά. Ναι μεν πάμε στη φύση, ναι μεν καταστρέφουμε τη φύση. Σε κάποιο σημείο είναι σαν να φτάνει στο απόγειο η ανθρώπινη ύβρις, ειδικά στη χρονική στιγμή που ο Σνάιντερ σε μία από τις αντιπαραθέσεις του με τον Μίλλερ του λέει είχε σαν ένα κοπάδι με 5.000 βουβάλια και έχουν μείνει 200 με 300. Γιατί θέλεις να σκοτώσεις και το τελευταίο βουβάλι? Και αμέσως 2 ή 3 σελίδες μετά έρχεται η πρώτη χιονονυφάδα που κάθεται πάνω τους και αυτό αντικατοπτρίζει με τον καλύτερο τρόπο για μένα το πώς τιμωρείται η ανθρώπινη ύβρις. Όπως επίσης και αυτό το πολύ σοκαριστικό που συμβαίνει στο ποτάμι και που νομίζω ότι σκοπίμως, και εγώ συμφωνώ ότι σκοπίμως δίνεται μέσα σε τόσο σύντομο χρόνο και με ένα τέτοιο βαθμό βιαιότητας και ανατροπής κυριολεκτικής. Ανατρέπεται το ζώο, ανατρέπεται το κάρο, ανατρέπονται όλα. Και μεταφορικής, γιατί θέλει να δείξει ότι η ανθρώπινη ύβρις τελικώς τιμωρείται. Μίλησε η Κατερίνα πριν για ματέωση. Εγώ τελειώνοντας το βιβλίο σκεφτόμουν ματαιώτης ματαιωτήτων, τα πάντα ματαιώτης. Όσο προχωράει το βιβλίο προς το τέλος, απογειώνεται αυτό το αίσθημα της ματέωσης. Δηλαδή,
θα βιώσουν όλες αυτές τις κακουχίες, θα σφάξουν, θα κατακρεουργήσουν τα βουβάλια, θα θεωρήσουν ότι τα έχουν καταφέρει, στο τέλος θα χάσουν όλες τις προβιές, αλλά θα πούν έχουμε αφήσει και πίσω τόσα κάρα. Θα επιστρέψουμε και θα βγάλουμε τόσα χρήματα. Οπότε πάλι κερδισμένοι είμαστε. Πηγαίνουν πίσω και εκεί έρχεται ο Μακδόναλντ που τους προσγειώνει στην πραγματικότητα και εκεί τους λέει ότι αυτό που είχε γίνει και με την καταστροφή με τους κάστορες και με τις γούνες από τους κάστορες που ήταν μία μόδα και πέρασε, έτσι είναι και εκεί. Και αυτή η ύβρις και η απληστία τιμωρείται, γιατί τους λέει ο Μακδόναλντ, αν είχατε επιστρέψει όποτε έπρεπε να επιστρέψετε, ξέρετε θα τα είχατε πάρει τα χρήματά σας. Μην ξεχνάμε τον παράγοντα βιοπορισμός. Ο άνθρωπος δεν το έκανε επειδή ήταν αιμονικός με το σφάξιμο των βουβαλιών. Το έκανε γιατί προσδοκούσε ένα κέρδος, ένα μεγάλο κέρδος. Στην πορεία, από τον τρόπο με τον οποίο είχε οργανώσει τη ζωή του και το επάγγελμά του και από το γεγονός ότι σαν προσωπικότητα ήθελε να είναι ο καλύτερος σε αυτό, αυτό τον οδήγησε στην υπερβολή, στην απληστία, στην ύβρι. Για τους υπόλοιπους δεν ήταν έτσι. Ο ένας ήθελε ένα μεροκάματο. Ο άλλος ήθελε μία εμπειρία στην άγρια φύση. Ο άλλος ήταν ο βοηθός. Αλλά αυτό νομίζω μας βάζει στο θέμα πάρα πολύ καλά της εξολόθρευσης των βουβαλιών, που είχε γίνει πολύ συστηματικά. Τα βουβάλια στην Αμερική μετρούσαν έναν πληθυσμό πολλών εκατομμυρίων αρχικά. Σε κάποια στιγμή έφτασε να θεωρούνται είδος προς εξαφάνιση, απειλήθηκαν με αφανισμό, μετά ξεκίνησε να θεωρούνται προστατευόμενο είδος, τώρα έχει πλέον αυξηθεί κάπως ο πληθυσμός τους, αλλά είχαν σχεδόν εξολοθρευτεί. Πάνω σε αυτό τώρα, στα βουβάλια και στη σφαγή κλπ., θέλω να δώσω έτσι και την οικονομική διάσταση του θέματος. Λείπει και ο Δημήτρης ο Σιμίρης, θα τα πω εγώ τώρα. Λοιπόν, χαρακτηριστικό δείγμα καπιταλιστικής οικονομίας. Έτσι, πέφτουμε πάνω σε ένα προϊόν, το κάνουμε πρώτο συζήτηση, το εξαντλούμε όλες τις πηγές και αυτό που φέτος είναι μόδα και που όλοι τρέχουν και επενδύουν και κάποιοι επενδύουν μόνο σε αυτό, σαν τον Μακδόναλντ που μείνε πίσω, του χρόνου η χρηματιστηριακή του αξία είναι μηδενική, γιατί άλλαξε η μόδα, γιατί άλλαξαν οι προβλέψεις, άλλαξε η οικονομία κλπ. Είναι και αυτό ένας πρόδρομος των μετέπειτα χρηματιστηριακών κρίσεων, των κράχ κλπ. Που αν διαβάσετε λίγο οικονομική ιστορία, όλες από την Αμερική ξεκινούν. Είναι λοιπόν και αυτό ένα δείγμα του πώς δουλεύει η οικονομία και πώς δουλεύει και το αμερικάνικο όνειρο. Εγώ θεωρώ ότι τελικά αυτό που ήθελε πιο πολύ να πει ο Williams ήταν ακριβώς αυτό που συμβαίνει και στην οικονομία. Όλα αλλάζουν. Όλα τα καταλύει ο χρόνος. Τίποτα δεν μένει ίδιο και υπάρχει μία ματαιότητα που αναφέρθηκε πριν από τη Μυρτώ στα πάντα. Δεν νομίζω ότι είναι τυχαίο ότι έβαλε τον Μακδόρμαντ στο τελευταίο κεφάλαιο να μιλάει για την ανθρώπινη ζωή από τη στιγμή της γέννησης και να λέει ότι βαφκαλιζόμαστε και πλάθουμε όνειρα τα οποία βασίζονται πάνω σε ψέματα, προχωρούμε και τελικά δεν καταφέρνουμε τίποτα και όταν γερνάμε και πλέον αντιλαμβανόμαστε το ψέμα το συνολικό, είναι πλέον πάρα πολύ αργά για οτιδήποτε. Επίσης, μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση και το συνδέω με το ίδιο πράγμα, ότι υπάρχει μια φράση στην πρώτη τελευταία σελίδα σχεδόν. Κοιτάει ο ήρωας, ο Άντριου, την Φρανσίν και λέει, ένιωσε την επιθυμία να απλώσει το χέρι του και να αγγίξει το νεανικό πρόσωπο που γερνούσε. Δηλαδή, έκανε μία προβολή στο μέλλον ότι αυτό το νεανικό πρόσωπο θα γερνούσε. Και μετά από λίγο φεύγει από την πόλη, η οποία γρήγορα δεν θα υπήρχε πια, λέει μέσα. Επίσης, να τονίσω και ότι τα πάντα καταλύονται σε αυτό το μυθιστόρημα. Τα πάντα. Είναι πάρα πολύ απεσιόδοξη η οπτική. Κανένας δεν καταφέρνει τίποτα, τελικά.
όλα ματαιώνονται. Γεννιέσαι και βυζένεις ψέματα, σε αποκόβουνε με ψέματα και στο σχολείο μαθαίνεις ακόμη πιο φανταχτερά ψέματα. Ζεις μια ζωή όλο με ψέματα και τελικά, όταν κοντεύεις να πεθάνεις, σου κατεβαίνει η σκέψη πως δεν υπάρχει τίποτα απολύτως εκτός από σένα και από αυτό που θα μπορούσες να είχες κάνει. Μόνο που δεν το έκανες, γιατί τα ψέματα σου λέγανε πως υπήρχε και κάτι άλλο. Και τότε καταλαβαίνεις ότι θα μπορούσες να έχεις τον κόσμο ολόκληρο, γιατί είσαι ο μόνος που ξέρει το μυστικό. Μόνο που τότε είναι πολύ αργά. Είσαι πια πολύ γέρος. Για το πέρασμα του χρόνου και μάλιστα όταν έρχεται τόσο πολύ σε αντίθεση με πολλές στιγμές μέσα στο βιβλίο που έλεγε για τον Άντριος ότι ένιωθε το χρόνο να μην περνάει και αυτό να είναι έξω από το χρόνο. Εμένα το τέλος του βιβλίου ήταν αυτό ακριβώς το οποίο, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο το ευχόμουνα, γιατί αυτή, ας το πούμε, η ανάποδη, αντίστροφη κάθαρση ήταν το μόνο που άξιζε σαν σύνδεση με αυτή την ύβρη που λέγαμε, όχι με την έννοια της εκδίκησης, ας πούμε, αλλά με την έννοια ότι τελικά όταν είσαι έξω από την πραγματική σου ουσία, αυτό το ψέμα, έτσι, το οποίο αν το ζούσανε τότε το 1870, πόσο μάλλον περισσότερο αν το ζούμε σήμερα, και όλη αυτή η ματαιότητα κατά κάποιο τρόπο είναι η προοικονομία. Αυτό με έκανε ακόμα περισσότερο να λατρέψω το βιβλίο και το ότι δεν υπήρξε happy end και το ότι ο Άνδριος έφυγε χωρίς να ξέρουμε πού θα πάει και τι θα κάνει στη συνέχεια. Όπως ακριβώς δεν ξέρουμε αν εκεί που ξημερώνει μία μέρα που λένε ότι σήμερα θα είναι μια λιόλουστη μέρα και τους έρχεται το πρώτο χιόνι το οποίο τους εγκλωβίζει 6 μήνες μετά. Δηλαδή αυτός ο παραλληλισμός μεταξύ του απρόβλεπτου της φύσης και του απρόβλεπτου της ίδιας της ζωής που οι μόνοι νόμοι της τελικά πρέπει να είναι οι νόμοι της φύσης. Και εκεί μου έκανε μεγάλη εντύπωση αυτό το μεγαλείο που εγώ ένιωσα για το συγκεκριμένο ήρωα. Ότι δεν ξέρουμε πού θα πάει, δεν ξέρουμε τι θα κάνει, δεν ξέρει ούτε ο ίδιος ποιο είναι το επόμενό του βήμα. Θα επιστρέψει σίγουρα σε άλλα πράγματα και όχι στα γνωστά του. Πάει στο άγνωστο. Και πάει χωρίς χρήματα. Τα αφήνει όλα σε μια γυναίκα που ήταν σίγουρος ότι θα τις χρειαστούν, όπως λέει, για τα καινούργια έπιπλα, τις κουρτίνες, όπου τη βγάλει η δική της η ζωή. Αυτό μου έδειξε ότι πραγματικά ο συγγραφέας θέλει να δείξει ότι πάμε στο άγνωστο, επιστρέφουμε στη φύση, αν εκεί πάει τελικά, πάμε στο άγνωστο, χωρίς να ξέρουμε πού θα μας βγάλει, αλλά πάμε με θάρρος. Τράβηξε μπροστά χωρίς να βιάζεται και ένιωσε πίσω του τον ήλιο να ανεβαίνει αργά και να στεγνώνει τον αέρα. Λοιπόν, σε όλα τα western που έχουν το happy end και τα λοιπά, το κλασικό είναι και στο Lucky Luke ότι ο ήρωας φεύγει στο ηλιοβασίλεμα. Εδώ είναι στην Ανατολή, αλλά νομίζω ότι είναι εσκεμμένα κλείνει έτσι, με έναν αντιήρωα που δεν βρίσκει το happy end του και κάνει αυτό το πράγμα. Είναι νομίζω ένα ειρωνικό κομμάτι που δεν φεύγει χαρούμενος στο ηλιοβασίλεμα, φεύγει προβληματισμένος στην Ανατολή. Πιστεύω ότι η παρουσία της Φρανσίν στο βιβλίο, η σχέση της, η τρυφερότητά της, το κάνει λίγο πιο ανθρώπινο το βιβλίο. Όλη αυτή την τρυφερότητα που έδειξε στον Βίλιαμ, δεν ζητούσε κάτι από αυτόν, δεν ζητούσε χρήματα. Το δωμάτιο, οι περιγραφές, ήταν λίγο, έδινε μια ανθρώπινη νότα. Εγώ νομίζω ότι υπήρξε άλλη μία ματέωση στο τέλος. Δηλαδή, η δική μου αντίληψη είναι ότι ενώ την ξανασυνάντησε και στην αρχή υπήρχε πάθος και αίσθημα, μετά αυτό αδυνάτησε. Νομίζω ότι κάποια στιγμή το είπε ξεκάθαρα, ότι δεν υπάρχει αυτό που υπήρχε όταν ξανασυναντηθήκαμε. Ήτανε δηλαδή άλλη μια φαντασίωση που έπλασε στο μυαλό του, η οποία στην πορεία ακυρώθηκε, γιατί ο χρόνος πάλι, και όχι πολύς χρόνος, τα άλλαξε όλα. Η Φρανσίν και όλοι οι υπόλοιποι χαρακτήρες είναι σκαλοπάτια στην πορεία του ήρωα να βρει τον εαυτό του. Γι' αυτό και κάπως δεν συμφωνώ. Και εμένα στην αρχή μου φάνηκε ότι είναι δυσάρεστο το τέλος. Αλλά δεν ήταν δυσάρεστο, νομίζω, για τον πρωταγωνιστή.
ο πρωταγωνιστής, ο σκοπός του δεν ήταν να βγάλει χρήματα. Νομίζω δεν τον ενδιέφεραν. Σε όλη τη διάρκεια δεν παραπονέθηκε για τα χρήματα. Ο σκοπός του ήταν να βρει ένα νόημα. Ήθελε να δει τι μπορεί να του προσφέρει η φύση. Ήθελε να κάνει την επανάσταση απέναντι στην πιο συντηρητική, έτσι, λίγο πιο αστική, ίσως αν το πούμε με σημερινούς όρους, η οικογένειά του. Δεν τον ενδιέφερε ούτε ο καπιταλισμός, ας πούμε, ο Μίλλερ, που συγκέντρωνε όλο περισσότερα, χωρίς να μπορεί να τα μεταφέρει καν. Νομίζω αυτό. Ένα σκαλοπάτι ήταν και η Φρανσίν και γι' αυτό ο ήρωας στο τέλος νομίζω ότι πήρε αυτό που ήθελε και φεύγοντας, λέω αυτός δεν τον πείραξε. Πέτυχε αυτό ακριβώς που ήθελε από την αρχή της ιστορίας. Σε όλα τα western οι γυναίκες δεν έχουν ρόλο. Και εμένα μου έλειψε η τρυφερή φάση του μυθιστορήματος, ας πούμε. Θα ήθελα και έναν έρωτα να αναπτύσσεται, αλλά δεν βοηθάει το είδος. Οπότε, ακόμα και αυτό που έγινε με το Will και τη Φρανσίν, θεωρώ ότι είναι από το συγγραφέα υπέρβαση. Είναι δηλαδή κάτι που δεν συνηθίζεται, δεν γίνεται. Έτσι, έβαλε αυτή την τρυφερή σκηνή έτσι μόνο και μόνο για να βάλει κάτι στο μυθιστόρημά του. Είναι ένας συγγραφέας ανδρικών ηρώων, ο Williams. Επειδή τώρα αναφέρθηκες πάλι στο Μίλλερ, σκέφτηκα ότι από όλους τους χαρακτήρες, που ίσως είναι από τους πιο σημαντικούς, έχουμε μιλήσει λιγότερο σχετικά για το Μίλλερ, που είναι ένας χαρακτήρας κομβικός. Αυτός είναι ο ηγετικός χαρακτήρας, αυτός παίρνει όλες τις αποφάσεις. Σε πάρα πολλά σημεία φαίνεται ότι παίρνει τις σωστές αποφάσεις σχεδόν με μαγικό τρόπο, ότι ο Μίλλερ ξέρει και παίρνει πάντα τις σωστές αποφάσεις. Ακόμη και όταν κάτι δεν πάει σωστά, ξέρει, πηγαίνει, τα καταφέρνει. Είναι το κλασικό αλφα-μέιλ, ας πούμε, που λέμε, κλασικός ηγέτης, τα καταφέρνει πάντα, οι άλλοι έχουν δεύτερο ρόλο και υπάρχει στο τέλος όμως όλη αυτή η ανατροπή, όλη αυτή η αποκαθήλωση και όλη αυτή η ματέωση. Τα κάνει όλα σωστά, όχι γιατί είναι το πρότυπο, το υπόδειγμα, γιατί έχει εκπαιδευτεί στη ζωή του για να τα κάνει όλα σωστά. Αυτός είναι ο ρόλος που έχει αναλάβει να παίξει και σε αυτό το κυνήγι. Δεν είναι απλός, είναι σύνθετος. Έχει αναλάβει την προστασία των υπόλοιπων. Έχει αναλάβει την καθοδήγηση των υπόλοιπων. Αλλά έχει πίσω του και μία μακρά πορεία, μία μακρά εμπειρία. Αυτά που κάποια στιγμή που προσπαθεί να μαγειρέψει το ζώο μικρός και δεν τα καταφέρνει, του λέει ότι έχω δει και πολύ χειρότερα. Με αυτά και με τον τρόπο που αντιδρά σε όλες τις αποτυχημένες προσπάθειες του Will, καταλαβαίνουμε ότι έχει χτίσει αυτή την ικανότητα βήμα-βήμα, με πάρα πολλά λάθη. Έχει επιβιώσει ο ίδιος, το αναφέρει κάποια στιγμή μόνος του στα βουνά του Κολοράντο και επομένως του λέει τώρα που είμαστε και ολόκληρη παρέα, τι πρόβλημα έχεις? Εγώ μόνος μου κατάφερα να επιβιώσω στα χιόνια. Και με αυτό το background μπορεί να υποστηρίξει αυτό το ρόλο. Μάλιστα, στην αρχή, ο Μακδόναλντ, όταν προσπαθεί να αποτρέψει το Will από το να πάει σε αυτό το κυνήγι, όταν βλέπει ότι ο άλλος είναι αμετάπιστος και θέλει να ζήσει αυτή την εμπειρία, του λέει να πας, αλλά να ακούς πάντα τι σου λέει ο Μίλλερ, διαφορετικά δεν θα επιβιώσεις. Αυτή είναι η αξία αυτού του ανθρώπου. Και η υπερβολή, η ύβρις, είναι ότι κάποια στιγμή μέσα σε όλο αυτό που αναλαμβάνει και ίσως ακριβώς επειδή καταπιέζει και τους φόβους και τη δειλία του και τη φυσιολογική ανησυχία του, φτάνει να θεωρήσει ότι ξεπερνά το ανθρώπινο μέτρο. Φτάνει στην ύβρι και έρχεται η τιμωρία. Και στην τιμωρία απαντά με την απόγνωση, με την απελπισία. Δεν είναι καν εκδίκηση αυτό. Η πυρκαγιά, η πυρπόληση των Μαριών. Είναι έκφραση απελπισίας, αλλά είναι έκφραση απελπισίας από ένα μάτσο άντρα. Σχετικά με τον Μίλλερ, μου άρεσε πάρα πολύ σαν χαρακτήρα στην αρχή, γιατί παρουσιάστηκε σαν ένας σταθερός και ακέραιος χαρακτήρας, που ήξερε πάντα τι έπρεπε να κάνει.
Και ειδικά όπως εξελισσόταν η ιστορία, φάνηκε ότι γινόταν ένα με τη φύση, ότι γινόταν ένα μέρος της. Όμως σταδιακά άρχισε να μην μου αρέσει τόσο πολύ, γιατί όσο συνεχιζόταν το κυνήγι με τα βουβάλια, για μένα προσωπικά έγινε πάρα πολύ αιμονικός με την ιδέα να τα σκοτώσει όλα. Και δεν συνδεόταν τόσο πολύ με το οικονομικό κομμάτι, ότι όσο πιο πολλά βουβάλια σκότωνε, θα έχει τόσο πιο μεγάλη περιουσία και εισόδημα. Εμένα μου πέρασε αυτό το όριο και πήγε στο πιο αιμονικό, ότι πρέπει να τα σκοτώσω όλα. Και ειδικά στο τέλος, μου φάνηκε πολύ απότομο το γεγονός ότι έκαψε την παράγκα του McDonald's, αλλά θεωρώ ότι έτσι ο συγγραφέας ήθελε να αποκαλύψει και το πώς το ανθρώπινο κτήνος μπορεί να βγει στην επιφάνεια. Γιατί μου άρεσε πάρα πολύ ότι παρουσίαζε όλους τους χαρακτήρες με τα πάθη και τις αδυναμίες τους πολύ ρεαλιστικά. Εγώ 2 στοιχεία στο Μίλερ θέλω να πω. Δεν τα έκανε όλα σωστά, κατά τη δικιά μου γνώμη. 2 λάθη μεγάλα. Το πρώτο, αντί να βρούνε σε μια εβδομάδα το πέρασμα, το βρίσκουν μετά από πολύ καιρό. 3 εβδομάδες πόσο. Έχει χάσει το δρόμο, δεν ξέρει, δεν μπορεί να προσανατολιστεί, μένουν χωρίς νερό. Το γεγονός ότι δεν έχουν νερό για τους ίδιους και για τα ζώα, πως τα ζώα στηρίζονται για να φτάσουν εκεί που θέλουν να φτάσουν, νομίζω τα λέει όλα. Το πρώτο του λάθος. Το δεύτερο, το ουρλιαχτό του Τσάρλι την ώρα που πέφτει η χιονονυφάδα, που του λέει «Μου είχες υποσχεθεί ότι δεν θα το ζήσω αυτό». Υποτίθεται ότι θα κάνανε ένα κυνήγι και θα γύριζαν πριν τους πιάσει ο χειμώνας. Μας αφήνει να το εννοήσουμε. Στο Τσάρλι που είναι το δεξί του χέρι και που τον χειραγωγεί εδώ που τα λέμε, ο Μίλερ, ξεκάθαρα, του έχει υποσχεθεί ότι θα γυρίσουν. Γιατί κάτι φοβάται ο Τσάρλι. Γιατί κάτι φοβάται, είναι θεοσεβούμενος και δεν θέλει να ξαναπεράσει τέτοιο χειμώνα με κακουχίες. Τον ξεγέλασε στα δικά μου μάτια. Ο Τσάρλι έχει το τραύμα του ακροτηριασμού του στο χιόνι και γι' αυτόν τον λόγο δεν είναι ποτέ έτοιμος να αντιμετωπίσει το ψύχος. Ο Τσάρλι θα πέσει στον γκρεμό για τον Μίλερ, αλλά έχει αυτό το τραύμα. Αυτό είναι που του κινητοποιεί το μηχανισμό της αντίδρασης. Ο Μίλερ ως αρχηγός είναι ο καλύτερος που θα μπορούσαν να έχουν, αλλά είναι ένας άνθρωπος ο οποίος καταπιέζει όλους τους φόβους και τις αγωνίες του για να αποδειχτεί ηγέτης και είναι και μια τραγική φιγούρα γιατί είναι ο μόνος που τελικά έρχεται σε απόγνωση. Ο Will φεύγει. Ο Σνάιντερ πεθαίνει, αλλά μέχρι την τελευταία στιγμή διατηρεί την ελπίδα και το όνειρο ότι θα κερδίσει, θα βγει νικητής. Ο Τσάρλι έχει καταφύγιο το αλκοόλ. Ο μόνος που δεν δικαιώνεται είναι ο Μίλερ. Δεν είναι και πραγματικοί άνθρωποι, έτσι. Έτσι μας τους παρουσιάζει. Και δεν χρειάζεται να τους συζητάμε στη λογοτεχνία, έτσι. Οι ήρωες δεν είναι ήρωες σαν εμάς, είναι χαρτί. Μας φτιάχνει ένα τρίδημο ο συγγραφέας, ο νεαρός που έχει τις ανησυχίες του και κυνηγάει το όνειρό του, ο Μίλερ, ο αρχηγός, πρέπει η ομάδα να έχει και κάποιον με τις αρχηγικές τάσεις και με όλη την αλαζονία καμιά φορά που βγάζει αυτή η στάση. Και εγώ στον τελευταίο, στον Χότζ, βλέπω αυτό που πριν λέγαμε, δεν έχει γυναίκες. Έχει μια θηλυκή πλευρά ο Χότζ. Κάνει σε πολλά πράγματα, παίρνει γυναικείο ρόλο. Φροντίζει για τις προμήθειες, μαγειρεύει. Φροντίζει για το αν τους λείψει κάτι, αν αυτό. Ακόμα και αυτή η θρησκοληψία που έχει. Αν ο Williams ήθελε να έχει ένα θηλυκό στοιχείο στους χαρακτήρες του, νομίζω ότι αυτό αποτυπώνεται πλήρως στον Τσάρλι Χότζ. Όλοι αυτοί είχαν μία πορεία. Είναι προσωπικότητες ανθρώπων που έχουν ένα ταξίδι. Ταξίδι ο καθένας στη δική του αυτογνωσία. Δεν είναι μόνο ο Άντρους για μένα, είναι όλοι τους. Ο καθένας από τη δική του οπτική γωνία, με το δικό του τρόπο, έκανε ένα προσωπικό ταξίδι. Κάποιοι δεν μπόρεσαν να το διαχειριστούν καλά στο τέλος. Κάποιοι άλλοι ήταν πιο δυνατοί, όπως είναι ο Άντρους, και μπόρεσε και το διαχειρίστηκε ίσως λίγο καλύτερα.
Μου άρεσε πολύ να κάνω αυτό το πράγμα διαβάζοντας. Δηλαδή, από φράσεις πολύ απλές και λεπτομεριακές στην αρχή, ας πούμε, που ήταν εξαντλητικές, ξαναγύρισα μετά λίγο και τις κοίταξα και τις έβρισκα συμβολισμούς που μπορεί να μην ισχύουν, αλλά αυτό απόλαυσα πιο πολύ. Ας πούμε, στην αρχή εκεί που γράφει που πήγε στο ξενοδοχείο, ότι έφτασε και λέει υπέγραψε αργά. Γουίλιαμ Άντριους. Το μελάνι ήταν αχνό, μια σχεδόν αδιόρατη γαλάζια γραμμή πάνω στην γκρίζα σελίδα. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή που έφτασε ήταν. Ο ίδιος δεν ήξερε τι είναι, σαν να είναι ένα τίποτα που το έψαχνε και λέει εδώ ότι υπάρχει υπέγραψε σχεδόν αδιόρατα το όνομά του. Δηλαδή μου άρεσε αυτό. Η φράση που συνοψίζει και όλα όσα είπαμε περί ματαιότητας θα μπορούσε να είναι αυτή που λέει «Προς τα εκεί κατευθύνθηκε αργά ο νεαρός, παρατηρώντας το χώμα να χυμάει σύννεφο μπροστά, να του ζώνει τα πόδια και να διαλύεται». Θα μπορούσε να είναι ένα βιβλίο καθαρά περιπέτειας, με βίαιες περιγραφές και μέχρι εκεί. Αυτό που κάνει αυτό το βιβλίο εξαιρετικό είναι αυτή η γλώσσα, η απλή και ταυτόχρονα λυρική, αυτές οι περιγραφές της φύσης που δείχνουν το μεγαλείο της φύσης και όλα αυτά τα νοήματα, όλα αυτά η φιλοσοφική πλευρά αυτού του βιβλίου που κάνει τον αναγνώστη να σκεφτεί κάτι πολύ παραπέρα από τη δράση και την περιπέτεια. Ενώ έχει πολύ έντονες σκηνές περιπέτειας και βίας, νομίζω οι περισσότεροι, και το είδαμε και τώρα στη συζήτηση, δεν σταθήκαμε σε αυτά. Δεν ήταν αυτό που μας έμεινε, που θα έπρεπε αυτό να έχει αποτυπωθεί στο μυαλό, το πολύ έντονο. Τελικά μας έμειναν αυτές οι φιλοσοφικές αναζητήσεις που δίνει ο συγγραφέας. Και αυτό νομίζω ότι κατατάσσει και αυτό το βιβλίο ανάμεσα στα σπουδαία μυθιστορήματα. Ακούσατε το podcast του Patras Book Club, το πέρασμα του Μακελάρη, του John Williams.